αυτές. Όσον αφορά την είσοδο των Γερμανών στα Καλάβρητα, πώς έγινε, ήταν έτσι ξαφνικό ή το περιμένατε? Το περιμένω, ερχόσατε, μάθαμε ότι έρχονται οι Γερμανοί από Πάτρα, Αίγιον, Τρίπολη. Και δεν απομακρύνθηκε ο άμαχος Ο πληθυσμός? άμαχος πληθυσμός στην αρχή απομακρύνθηκε, ορισμένοι απομακρύνθηκαν, που νόμιζαν ότι επειδή τα παιδιά τους ήταν αντάρτες, μπορεί να τους συλλάβουν οι Γερμανοί. Μετά γύρισαν πίσω και αυτοί και ήρθαν στα Καλάβρητα. Λένε, εμείς δεν έχουμε σχέση με τους αντάρτες, δηλώνουμε ουδετερότητα, είμαστε αθώοι, δείχνουμε, διότι εάν φύγεις από το σπίτι σου, ο άλλος θα σε θεωρήσει ένοχο. Για να λείπεις, άλλαγε έχεις ενοχή. Έχεις κάποια συνεργασία. Μας δήλωσαν οι Γερμανοί όταν μπήκαν μέσα σε 9 του μηνός στην πλατεία, εγώ ήμουν εκεί. Και όχι μόνο, οι περισσότεροι, είχε έρθει πολλοί κόσμος. Ότι δεν θα σας πειράξουμε, εμείς ήρθαμε να καθαρίσουμε την περιοχή, να συλλάβουμε τους αντάρτες και όσοι έχουν συνεργασία με τους αντάρτες. Μη φοβόσαστε. Πηγαίνετε τώρα σπίτια σας μέχρι νεοτέρας. Άρχισαν αμέσως το πρώτο σπίτι που είδα εγώ και καιγόταν, όχι μόνο εγώ, διότι είχαμε ορατή κατά έναν τρόπο επαφή με το ξενοδοχείο Χερμός. Το πρώτο που έβαλα φωτιά ήταν το ξενοδοχείο Χερμός. Και μαθαίνουμε, γιατί το κάψανε, διότι βρήκανε κάποιο στρατιωτικό σακίδιο που είχαν ξεχάσει αντάρτες. Άραγε ευθύνεται το κτίριο και κάψανε το κτίριο. Μετά άρχισαν να καίνε σπίτια ανταρτών. Έτσι. Άραγε ο πληθυσμός τι έλεγε, καίνε τα σπίτια των ανταρτών. Εμείς αρχίσαμε και αδειάζαμε το σπίτι, διότι ο αδερφός μου ήταν αντάρτης. Και όπως σας είπα προηγουμένως, ήταν στη Δημηρία που έριξαν τις πρώτες ντουφεκές για να καθυλώσουν τους Γερμανούς, ώστε να έρθει το τάγμα των υπόλοιπων, να τους εγκλωβίσουν και τελικά να τους συλλάβουν. Οι Γερμανοί πώς ήξεραν ποια άτομα ήταν αντάρτες? Ζήτησαν από τον πρόεδρο και οι Γερμανοί και κάθε στρατός όπου πηγαίνει προσπαθεί να βρει πληροφορίες. Σε κάθε χώρα υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που είναι υπέρ της άλλης πλευράς, υπέρ των Γερμανών. Υπήρχαν οι άλλοι που ήταν κατά των Γερμανών. Σε όλα τα κράτη αυτό συμβαίνει. Άλλοι αυτοί είχαν ανθρώπους, είχαν κατασκόπους, ανθρώπους που πλήρωναν τον έγκλημα. Εσείς πώς βιώσατε τα όλα γεγονότα? Ήμουν μέσα στα γεγονότα, τα έζησα όλα. Αυτούς τα έζησα. Και θυμάμαι αδειάζαμε το σπίτι διότι ο αδερφός μου ήταν αντάρτης, δεν θα μας το κάψουν. Και είχα την προαίσθηση ότι κάτι κακό θα γίνει. Και παίρνω ορισμένες φωτογραφίες του πατέρα μου και της μητέρας μου. Πρόσφατες φωτογραφίες. Και κάτι άλλες φωτογραφίες που είμαστε με το γυμνάσιο, θα ήταν του 39 προς 40. Και δεν τις αποχωρήσει αυτές τις φωτογραφίες. Μετά από αυτό έρχεται η 13η Δεκεμβρίου το πρωί, δηλαδή στις 12 Δεκεμβρίου βρήκανε τους αιχμαλώτους οι Γερμανοί και τους είδαν με τα ίδια τους τα μάτια. Εκεί επί τόπου εκτελούν τους 9 οδηγούς και την επόμενη μέρα χτυπάει καμπάνα και λέει όλοι να συγκεντρωθείτε στο σχολείο. Ψωμί για μια μέρα και μια κουβέρτα ο καθένας. Αυτό κάναμε. Και συγκεντρωθήκαμε στο σχολείο. Εγώ συναντώ στην πλατεία εκεί που είναι τώρα το περίπτερο. Εκεί συναντώ με τη μητέρα μου τον δεκανέα Ντόναρτ, ο οποίος μιλούσε απτέστος στα ελληνικά. Μάλιστα οι Καλαβριτινοί εκεί της εποχής τον ονόμασαν Τέμερ. Ντόναρτ μοιάζει, έχει τάφ στο τέλος, ντι τάφ, και τον λέγαμε ότι αυτός είναι ο υπεύθυνος για την εκτέλεση. Αυτό ήταν να διερμηνεύσει. Αυτός είχε έρθει στο σπίτι μας έκανε έρευνα και πήραν μάλιστα, συνέλαβαν τον πατέρα μου και τον μεγαλύτερο αδερφό μου
το μήνυμα 23 ετών τότε. Και τους είχαν στο Δανιάνι το ξενοδοχείο κρατούμενους. Εκεί συναντούμε και τον διερμηνέα αυτόν δανεικά και τη μητέρα μου τη γνώρισε και λέει: κυρία μου, πηγαίνετε εκεί στο σχολείο. Λέει: ο άντρας μου είναι κρατούμενος. Λέει: και ο άντρας εσύ είναι κάτω στο σχολείο. Πηγαίνοντας κάτω, ερχόταν ο πατέρας μου προς τα πάνω και μου λέει: πήγαινε πιο σπίτι, πάρε ένα κατσαρόλι βαθύ και γιόμισε το νερό, διότι δεν ξέρουμε πού θα μας πάνε. Προφανώς να μας βάλουν μπροστά και πίσω ο γερμανικός στρατός, μην δεχτούν επίθεση από τους αντάρτες. Αυτό νόμισε. Μέχρι να πάω εγώ να πάρω νερό και να το φέρω προσεκτικά πίσω, είχε γίνει ο διαχωρισμός και ήμουν ο τελευταίος που ανέβαινα τα σκαλιά του σχολείου. Ο διάδρομος του μουσείου που είναι τώρα έχει 2 τάξεις δεξιά, 2 αριστερά. Και κάπου στην άκρη το γραφείο. Ο διάδρομος ήταν κενός. Εγώ βλέπω στη Δευτέρα τάξη του Δημοτικού Σχολείου στο παράθυρο του πατέρα μου και λέω στη μητέρα μου: πάρε το νερό, εγώ θα πάω στον πατέρα μου. Και ήταν ένας Γερμανός στο διάδρομο, χωρίς όπλο. Εγώ κατευθείαν στην πόρτα. Πιάνω το χερούλι, το πίεζα για να ανοίξει η πόρτα. Αυτός μου φώναζε δυνατά και μου έκανε χειρονομίες. Εγώ τον κοιτούσα με αυτό το βλέμμα και πάλι να πιέσω το πόμπολο. Η πόρτα δεν ήταν κλειδωμένη, αλλά λόγω φθοράς έπρεπε να την πιέσω περισσότερο για να ανοίξει, να μπω μέσα. Αυτός με είδε ότι εγώ επέμενα και έρχεται με 2-3 βήματα βιαστικά και με πιάζει από το δεξιό χέρι και με πετάει έξω. Με πετάει έξω από το διάδρομο. Και παίρνω στην πιτρά μου, λέει: τι έγινε, μου λέει. Δεν με άφησε αυτός ο παλιάνθρωπος να μπω μέσα. Αυτό ήταν η τύχη μου.